Έχεις σκεφτεί ποτέ πόσο χρόνο χάνουμε τρίβοντας? Μπήκα στην κουζίνα του ξενοδοχείου Εγνατία Παλάς, εδώ στην καρδιά του κέντρου της Θεσσαλονίκης, για να σας δείξω πώς καθαρίζουμε οι επαγγελματίες. Εδώ είναι που έρχονται τα καθαριστικά της Veitek. Ως επαγγελματίας δεν θέλω πειραματισμούς με τον καθαρισμό μέσα στην κουζίνα μας. Και όχι μόνο. Σήμερα έχουμε τον αφρό. Πάμε να δούμε πώς το χρησιμοποιούμε και φυσικά την εφαρμογή του. Ανακοινούμε το καπάκι και ψεκάζουμε από αυτή την απόσταση. Και περιμένουμε 20 με 60 δευτερόλεπτα, ανάλογα την περίπτωση της βρωμιάς. Πανάκι, μάικρο πανάκι, σκουπίζουμε. Έφυγαν και τα τρία. Δεν άφησε καμία θαμπάδα, έγινε αεροδρόμιο. Σε επαγγελματική κουζίνα, σε σπιτική κουζίνα, εμείς είμαστε εδώ στο ξενοδοχείο. Καθάρισε, έφυγε, τέλος. Ο αφρός της Veitek πιάνει σε πληθώρα επιφανειών. Μάρμαρο, η Korean, Το είπα λάθος. υφασμάτινος καναπές, ξύλινη επιφάνεια μπαρ, επιφάνειες inox. Βρήκα ένα μικρό κομματάκι βρωμιάς λάδι. Του έδωσα 30 δευτερόλεπτα. Ναι. Επιφάνειες μπάνιου. Πλακάκια. Επιφάνεια κουφωμάτων και ξύλινο δάπεδο. Ξέχνα το ατέλειωτο τρίψιμο. Τώρα που ξέρεις, χρησιμοποιείς προϊόντα της Veitek. Θα βρεις όλη την γκάμα veitek.gr. Τα λέμε σύντομα.